Σήμερα στο Σύμπτωμα θα μιλήσουμε για τη γλώσσα. Μαζί μου είναι η κυρία Καλιακάτσου. Καλώς ήρθατε, είστε οδοντίατρο στοματολόγος. Και εσείς, στοματολόγοι, έχω να πω ότι δίνετε πολλές χαρακτηρισμούς στη γλώσσα, τους οποίους εμείς τους ακούσαμε και πρώτη φορά τώρα, όταν χρειάστηκε να κάνουμε το θέμα. Δηλαδή, λέτε, ας πούμε, ότι μπορεί να είναι αυλακωτή, μπορεί να έχει γεωγραφική εικόνα, να είναι τριχωτή, να είναι λευκή, να έχει άφθες, μέχρι και γλώσσα COVID-19 άκουσα. Αλήθεια είναι αυτό. Η φυσιολογική, σε εισαγωγικά υγιής γλώσσα, συνήθως έχει ένα ροδαλό ομοιόμορφο χρώμα, κινείται ελεύθερα, δεν πονάει. Υπάρχουν κάποιες φυσιολογικές παραλλαγές αυτής της μορφής, εκ των οποίων είναι κάποιες από αυτές που αναφέρετε κι εσείς, είναι η αυλακωτή, η γεωγραφική, που είναι φυσιολογικές. Οι λευκές πλάκες που δεν είναι φυσιολογικές πάντα. Ακριβώς. Και διάφορα άλλα τα οποία θα τα δούμε, αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να ξεκινήσουμε να βλέπουμε τις βλάβες στη γλώσσα για να δούμε και τις αιτίες. Κακή στοματική υγιεινή είναι πρώτο, όξινα στοματικά διαλύματα. Η κακή στοματική υγιεινή συνήθως έχει ως αποτέλεσμα την επιμήκυση των θυλών της γλώσσας, οπότε παίρνει μια πιο λευκή μορφή από τη φυσιολογική ροζ που βλέπουμε συνήθως. Και σε πιο σοβαρές καταστάσεις μπορούμε να δούμε και την τριχωτή ή μαύρη γλώσσα. Τα όξινα στοματικά διαλύματα μπορεί να προκαλέσουν ένα ερεθισμό στη γλώσσα. Μακροχρόνια χρήση όπως και στοματικών διαλυμάτων όπως της χλωρεξιδίνης μπορεί να προκαλέσουν ακόμα και αλλαγή στη γεύση ή ακόμη και διόγκωση καμιά φορά της γλώσσας. Εννοείται με κατάχρηση όμως. Όχι ιδιαίτερα μεγάλη κατάχρηση, πάνω και από 3 εβδομάδες, 4 καμιά φορά σε κάποιους Μπορεί να το δούμε αυτό. Μπορούμε να δούμε αντιδραστικές βλάβες. Το κάπνισμα είναι πολύ σημαντικό, το ξέρουμε. Πάλι εδώ μπορεί να προκαλέσει χρωματισμό της γλώσσας, κάποια ξηροστομία στο στόμα, οπότε προδιαθέτει περισσότερο για μυκητιάσεις ή άλλες λοιμώξεις. Πάλι επιμήκυνση των θυλών, όπως έχουμε και με την τριχωτή γλώσσα. Τραυματισμοί, αυτό που λέμε το βράδυ το τρίξιμο των δοντιών που επιστημονικά λέγεται βρουξισμός. Και κάποιες εγγενετείς βλάβες μπορεί να κρύβονται πίσω από μια αλλαγή στην γλώσσα. Τραυματισμός μπορεί να είναι ένας απλός τραυματισμός, μπορεί να δαγκώσουμε όλοι κάποια στιγμή τη γλώσσα μας, τρώγοντας. Αυτό όμως επουλώνεται να υποβεί. Αυτό επουλώνεται μέσα σε 2 εβδομάδες, συνήθως επουλώνεται. Στους βρουξιστές αυτό που βλέπουμε καμιά φορά είναι τα εντυπώματα στη γλώσσα. Βλέπουμε δηλαδή να καθρεφτίζονται τα δόντια πάνω στη γλώσσα μας. Βλέπουμε εντυπώματα. Απίστευτο είναι αυτό. Γύρω-γύρω από τη γλώσσα. Να ρωτήσω, μυκητιάσεις, πώς θα καταλάβουμε ότι έχουμε μυκητίαση στη γλώσσα μου? Φαίνεται λίγο περίεργο. Όλοι έχουμε μύκητες στο στόμα μας, ανήκουν στη φυσιολογική χλωρίδα του στόματος. Απλά κάτω από κατάλληλες συνθήκες, μπορεί να είναι μια ξηροστομία ή ένα νόσημα που υποβόσκει. Έχουμε αύξηση του αριθμού των μυκητών στο στόμα και εκεί μπορεί να δούμε μία λευκή πλάκα. Τις περισσότερες φορές απομακρύνεται εύκολα, αφήνοντας μια ερυθρότητα από κάτω. Και επίσης έχουμε και μία χαρακτηριστική μυκητίαση που εμφανίζεται στη γλώσσα, όπου βλέπουμε μία κόκκινη βλάβη στο κέντρο της γλώσσας που έχει σχήμα ρόμβου. Απίστευτο. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη κάρτα. Η ανεμία πώς φαίνεται στη γλώσσα μας? Συνήθως εδώ έχουμε μία λία γλώσσα, έχουμε απόπτωση των θυλών της γλώσσας. Άρα δεν φαίνονται αυτές οι κουκίδες οι μικρές. Δεν φαίνεται ασπρά και φαίνεται πιο κόκκινη στην αρχή και μπορεί μετά, αν είναι μια χρόνια κατάσταση, να φανεί πιο ατροφική. Το στρες. Φαίνεται και αυτό στη γλώσσα μας. Φαίνεται και αυτό στη γλώσσα. Η πιο συνηθισμένη επίπτωση του στρες είναι η γλωσσοδυνία. Δηλαδή? Είναι αυτό το αίσθημα καύσου στη γλώσσα. Γενικά είναι πολύ δυσάρεστο. Το βλέπουμε πιο συχνά σε γυναίκες άνω των 45-50 ετών. Οι λοιμώξεις είναι κάτι το οποίο είναι πολύ συχνό, είτε είναι από μικρόβια είτε είναι από ιούς. Οι ογενείς λοιμώξεις είναι πιο συχνές, όπως είναι η ερπητική ολοστοματίτιδα. Προκαλεί πολύ πολλαπλά και επώδυνα έλκη σε όλη τη στοματική κοιλότητα, αλλά και στη γλώσσα. Και εκεί μπορούμε να δούμε επίσης και λευκή γλώσσα, γιατί αποκτά ένα επίχρησμα από πάνω. Οι αλλεργίες πώς? Μπορεί να είναι λόγω μιας γενικευμένης αλλεργικής αντίδρασης, να έχουμε ένα πρίξιμο στη γλώσσα μας. Μπορεί να είναι λόγω τοπικών παραγόντων, όπως μια αλλεργία σε ένα οδοντιατρικό υλικό, για παράδειγμα, ένα αμάλγαμα ή μια ρητίνη ή κάποια άλλη μεταλλική εργασία. Και αυτά μπορεί να κάνουν αλλεργίες. Μπορεί να κάνουν λιχαινοειδή αντίδραση στα πλάγια τμήματα της γλώσσας, εκεί που ακουμπάει. Τα φάρμακα φαντάζομαι ότι είναι κάποια αντίδραση συνήθως στη είναι γλώσσα. Αντιδραστικές βλάβες. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Μεταβολικά, αυτοάνωσα νοσήματα, όπως ας πούμε η ψωρίαση, μπορεί να δώσει σημάδια στη γλώσσα. Απίστευτο. Είναι ένα χρόνιο φλεγμονώδες νόσημα που μπορεί να εμφανιστεί με λευκές πλάκες στη γλώσσα και μοιάζει πολύ με την γεωγραφική γλώσσα με την οποία συνυπάρχουν πολλές φορές. Και ορμονικές ενδοκρινικές διαταραχές μπορούμε να δούμε στη γλώσσα, με πιο χαρακτηριστικό.
Κατά τη διάρκεια της ημινόπαυσης συχνά έχουμε το σύμπτωμα της καυσαλγίας. Αυτό το κάψιμο που λέγατε προηγουμένως. Το κάψιμο που λέγαμε και προηγουμένως. Και κάποιες ενδοκρινικές διαταραχές όπως είναι η μεγαλακρία. Εκεί βλέπουμε μια διόγκωση της γλώσσας. Δηλαδή μεγαλώνουν τα χέρια και τα πόδια, αλλά μεγαλώνει και η γλώσσα. Λόγω κάποιου αδενόμετο στην υπόφυση εκρίνεται παραπάνω. Αφήσαμε τελευταία την κακοήθεια, αλλά όχι τυχαία, γιατί τα τελευταία χρόνια και όχι μόνο λόγω του καπνίσματος, αλλά ίσως και της διατροφής, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει, είναι πιο συχνή από ό,τι παλιότερα. Οποιαδήποτε αλλαγή στην υφή της γλώσσας, κάποιο ογκίδιο, σπυράκι, έλκος που δεν επουλώνεται μέσα σε 2 εβδομάδες, θα πρέπει να μας ανησυχήσει. Γι' αυτό πρέπει να κοιτάμε και το στόμα μας όταν το βουρτσίζουμε κάθε πρωί για να βλέπουμε τι αλλάζει και τι δεν αλλάζει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενδιαφέρουσα αυτή συζήτηση.